Είδαμε τι γίνεται και στην Πορτογαλία, η οποία επί 6 χρόνια βρισκόταν σε μια διαδικασία σκληρής λιτότητας, μπήκε στο μνημόνιο. Είδαμε στην Ιρλανδία ο καινούριος πρωθυπουργός ως αντιπολίτευση έλεγε ότι εγώ θα επαναδιαπραγματευτώ το μνημόνιο. Δεν ξέρω αν πιστεύετε ότι πλέον αυτό που λέει η Νέα Δημοκρατία, ότι μπορεί να επαναδιαπραγματευτούμε και πρέπει να διαπραγματευτούμε τους όρους του μνημονίου, είναι συμβατό με την πραγματικότητα. Το να διαπραγματεύεις δεν είναι κακό πράγμα. Ναι. Ό,τι μπορείς περισσότερο να πάρεις, σαν γενική αρχή σας λέω, καλό είναι. Αλλά επαναλαμβάνω, στην οικονομία πάντα είμαστε στον πραγματικό κόμμα. Είμαστε στη σφαίρα του πραγματικού και στη σφαίρα του φανταστικού. Η Νέα Δημοκρατία έλεγε, ας πούμε, ότι αν είχαμε δανειστεί 20 δισεκατομμύρια 30 από τις αγορές όταν μας τα δίναν τον Ιανουάριο του 10, δεν μπαίναμε στο μνημόνιο. Αυτό έκανε η Ιρλανδία, μπήκε στο μνημόνιο. Η Νέα Δημοκρατία μας έλεγε ότι η Πορτογαλία που δεν μάχθηκε να μην μπει στο μνημόνιο. Μπήκε στο μνημόνιο. Μάλιστα είναι και εξαιρετικά ενδιαφέρον για μένα ότι η κυβέρνηση Σόκρατες, η οποία τους βάζει στο μνημόνιο, προηγείται τώρα στις δημοσκοπήσεις και από ό,τι φαίνεται θα κερδίσει και τις εκλογές της 5ης Ιουνίου. Το οποίο θα είναι φοβερό μήνυμα ότι ψηφίζουν οι Πορτογάλοι μια κυβέρνηση που τους βάζει στο μνημόνιο. Αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό για τις αγορές πράγμα είναι. Σωστά. Σε αυτούς δεν πλέον τώρα, μα η Ιρλανδία έχει καλύτερο μνημόνιο από εμάς ή η Πορτογαλία έχει καλύτερο μνημόνιο από εμάς, θα σας πω δύο πράγματα. Πρώτον, στη μέρα Ιρλανδία, διαβάζω τις Ιρλανδικές εφημερίδες, εγώ το κάνω, κατηγορούν τις εκεί κυβερνήσεις ότι ο Παπανδρέου και η Ελλάδα έχει πετύχει πολύ καλύτερο μνημόνιο από την Ιρλανδία. Τελείως αντίστροφα. Στη δε Πορτογαλία, που όντως οι όροι του μνημονίου από ό,τι φαίνεται θα είναι πολύ πιο light με τους δικούς μας, πρέπει να σου πω ότι η Πορτογαλία έχει πάρει μόνη της 3 πακέτα, μόνη της θα πήρε, περιστολής των δαπανών της. Δηλαδή η Πορτογαλία έχει εφαρμόσει περιοριστική πολιτική εδώ και 3,5 χρόνια full. Βέβαια. Και δεύτερο και κυριότερο, δεν έχει την κρίση χρέους που έχει η Ελλάδα. Ακριβώς. Η Πορτογαλία έχει 60-70 μονάδες λιγότερο χρέος από την Ελλάδα. Εμείς αν είχαμε τώρα το χρέος επί του ποσοστού του ΕΠ η Πορτογαλία, θα πανηγυρίζαμε στην Ακρόπολη γυμνή από τη χαρά μας. Το λέω για να καταλάβουμε ότι δεν μπορεί να κάνει σύγκριση. Μιλάμε για μια χώρα που έχει, εμείς δηλαδή, που πάμε για το 150% του ΕΠ. Κύριε Γεωργιάδη, με την κοινή λογική, μια χώρα όπως η Πορτογαλία. Αυτά κύριε Λουκά μου τα λέω, κύριε Γεωργιά μου τα λέω εδώ πέρα, που είναι και ένα οικονομικό κανάλι, να ακούγομαι για να μην τρελαίνετε. Δεν μπορεί να συγκρίνει την οικονομία της Ελλάδας και της Πορτογαλίας και τους όρους μιας και της άλλης χώρας. Είναι διαφορετικές οικονομίες. Άλλο θέλω να πω. Με βάση την κοινή λογική, η Πορτογαλία με 40-50 μονάδες λιγότερο χρέος από την Ελλάδα. 30, να το πω εγώ, με βάση το 2009. Ναι. Με ανταγωνιστικούς μισθούς. Με όλα αυτά μπήκε στο μνημόνιο. Με 6 χρόνια λιτότητας. Ναι. Η Ελλάδα, έτσι όπως κατέληξε να κλείσει τα βιβλία της το 2009, υπήρχε περίπτωση να αποφύγει το μνημόνιο? Άκουσε. Χαίρομαι που μου κάνετε την ερώτηση. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Μου κάνει εντύπωση που τώρα είναι τόσο μεγάλο θέμα με την συνέντευξη του κυρίου Στρόσκαν. Θέλω να με πιστέψετε και σας το λέω, σας κοιτάω στα μάτια. Αν θέλετε με αγαπάτε, αν θέλετε με μισείτε, αν θέλετε με ψηφίσετε, αν δεν με ψηφίσετε, δεν έχει σημασία όλα αυτά. Θέλω να ξέρετε αυτό σας λέω είναι η αλήθεια. Όλοι στην Ελληνική Βουλή ξέραμε από τον Μάιο του 9 ότι θα πηγαίναμε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Μάλιστα. Ήταν σε όλους γνωστό. Μάλιστα. Όταν έγιναν οι εκλογές του Οκτωβρίου του 9, εγώ τον κύριο Καραμανλή πρωθυπουργό δεν τον θεωρώ σπουδαίο πρωθυπουργό. Θεωρώ ότι έκανε πολύ μεγάλα λάθη. Έκανε όμως ένα καλό και έδωσε στη Νέα Δημοκρατία ένα μεγάλο πολιτικό κεφάλαιο, το οποίο η Νέα Δημοκρατία το πέταξε στο καλάθι των αχρήστων. Ποιο ήταν αυτό? Ότι στις εκλογές του 9 είπε την αλήθεια ο Καραμανλής. Σωστά. Ο Καραμανλής δεν πήγε στις εκλογές λέγοντας θα σας δώσω πάρτε φάτε που λέει τώρα ο Σαμαράς. Είπε η κατάσταση είναι σοβαρή. Είπε καταστρεφόμαστε, παγώνουμε τα πάντα και βλέπουμε. Μάλιστα. Μάλιστα. Άρα λοιπόν να συνεννοούμαστε κυρίως με τους Δημοκράτες που έχουν πιάσει την αντιμνημονιακή τσιπρίτιδα, τη λέω εγώ. Λοιπόν, έχουμε γίνει λίγο στη ζώνη του ΣΥΡΙΖΑ, να καταλάβουν ότι εδώ μιλάμε για λεφτά. Και όταν μιλάμε για λεφτά πρέπει να μιλάμε σοβαρά. Μάλιστα. Δεν υπήρχε περίπτωση η Ελλάδα να ξεφύγει από το μνημόνιο, για μένα, αν θέλετε την προσωπική μου γνώμη, θα μπορούμε να το ξεφύγει πότε? Εάν το 4 το τονίζω, όταν ανέβηκε ο Καραμανλής στην εξουσία με το σύνθημα επανείδησης του κράτους, είχε πουλήσει τα πάντα. Μέσα σε 2 χρόνια. Μέσα σε 6 μήνες. Τότε οι αγορές ήταν πολύ ψηλά. Τότε θα πιάναμε και πολύ καλές τιμές, να ξέρετε. Θα πιάναμε πολύ καλές τιμές, δηλαδή θα πουλάγαμε Ολυμπιακή ως λιμάνια. Δυναμική στη συνέχεια για την οικονομία. Θα είχαμε κερδίσει 5 χρόνια σπατάλης. Θα είχαμε μεγάλη ανάπτυξη. Άρα θα είχαμε. Δηλαδή πιστεύω ότι αν το 4 ο Καραμανλής έκανε αυτά που ήξερε και που έλεγε το πρόγραμμα την θα κάνει, δεν φτάναμε εδώ. Δυστυχώς δεν επικράτησε αυτή η λογική της ήπιας προσαρμογής και του μεσαίου χώρου και μην πειράξουν τους συνδικαλιστές και μην στεναχωρήσουμε τους κρατιστές και μην στεναχωρηθεί ο ένας και ο άλλος. Πρέπει να χαθεί μια χρυσή ευκαιρία για την Ελλάδα. Μάλιστα. Τώρα θα πουλήσουμε με καθυστέρηση σε χαμηλότερο τίμημα και με αβέβαιο αποτέλεσμα. Τότε θα ήταν πολύ ευκολότερος ο δρόμος. Αλλά δυστυχώς. Είναι αυτό που λέμε ότι το timing στην πολιτική είναι το Α και το Ω. Και κάτι τελευταίο, κύριε Γεωργιάδη, πώς βλέπετε εσείς να διαμορφώνει το πολιτικό σκηνικό μέσα στα επόμενα 2-3 χρόνια? Γιατί θα συντελούνται και θα συντελεστούν κοσμογονικές αλλαγές. Αλλάζει εντελώς πλέον το momentum στην ελληνική κοινωνία. Ένα μοντέλο χρεοκόπησε, πέθανε. Πάμε να γυρίσουμε σε ένα νέο μοντέλο. Τι επιπτώσεις θα έχουν όλα αυτά στο πολιτικό σύστημα? Νομίζω είναι τελείως αδύνατο να κάνουμε αυτή την πρόβλεψη. Γιατί σε μια χώρα που όλα είναι τόσο ρευστά,
Το να διακινδυνεύει μια πρόληψη τόσο μακροπρόθεσμη, κύριε Γεωργιάδη, ανήκει στην κατηγορία που λέει πας προφήτης μετά Χριστόν γάιδαρο ζεστή. Πιστεύω όμως ότι στην κοινωνία μας, όχι στα κόμματα μόνο, στην κοινωνία μας, πρώτα να έρθει και έρχεται σιγά σιγά η εξής διάκριση που για μένα έχει τη μεγαλύτερη σημασία. Μεταξύ των ανθρώπων που θέλουν η Ελλάδα να πάει μπροστά και να γίνει μια πρωταγωνίστρια δύναμη στο μέλλον και όχι αυτός ο παρείας Ευρώπη του μαυροπρόοδου που ήταν τα τελευταία 40 χρόνια, και μεταξύ εκείνων των λαϊκιστών και κρατιστών που θέλουν η Ελλάδα να παραμείνει Σοβιετική Ένωση. Εγώ να είστε βέβαιος ότι θα είμαι πάντα στην πρώτη κατηγορία. Μάλιστα. Κύριε Γεωργιάδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.